Είμαι ξένος, αν και γεννήθηκα εδώ. Από όλα όσα έχω κάνει, τίποτα δεν έχει αναγνωριστεί. Η αντίφαση βρίσκεται στα χέρια αυτών που σήμερα αυτό αποκαλούνται ηγέτες. Τυφλούς ηγέτες, ανίκανος να δουν ότι ο χρόνος δεν έχει αξία. Είναι χρόνος. Δεν κρατάς γνώση με την αξία σου. Όλοι γνωρίζουν το παρελθόν. Αν και τρέχεις μακριά, σαν κλέφτης στα ερήπια της μνήμης, οι αμαρτίες σου είναι εκτεθειμένες και καταραμένος να είσαι γονατισμένος στο καλαμόκι ανάμεσα στα κάρβωνα του δικού σου ψέματος. Ο χρόνος δεν μπορείς να κρατήσεις γνώση. Εγώ είμαι η αντίφαση. Ήμουν και εξακολουθώ να είμαι ο εξοριστός, κλειδωμένος, περιτριγυρισμένος από κατηγορίες. Φοβόμουν να πέσω στα χέρια σου, τα κρύα σου χέρια, τα χέρια ενός αριστοκράτη. Χωρίς αξία, χωρίς φως, χωρίς αλήθεια. Τι είναι χρόνος? Δεν κρατάς γνώση με την αξία σου. Όλοι γνωρίζουν το παρελθόν. Όλοι θυμούνται, ακόμα κι αν εσύ σκάσεις μακριά.